Λοιπόν, καλησπέρα σας, καλή σας ακουστή με υγεία από πλατεία Συντάγματος του Ναυπλίου. Δείτε ωραία πράγματα εδώ, κόσμο που διασκεδάζει. Μεγάλη πλατεία, χωράει πολύ κόσμο. Εδώ βλέπουμε το βουλευτικό είναι εδώ, από εκεί που κατέβηκε ο κ. Καποδίστριας κάποτε. Εδώ βλέπουμε τους παλιούς στρατώνες που τώρα είναι αρχαιολογικό. Εδώ, παλιοί στρατώνες. Αρχαιολογικό. Συνεχίζουμε. Απέναντί μας είναι το τζαμί το παλιό. Εδώ μπροστά, εδώ, το οποίο τώρα είναι θέατρο. Τζαμί το παλιό. Και τα παλιά κύματα που είναι εδώ. Εδώ ακριβώς που δείχνω, τα παλιά κύματα. Εδώ ο κόσμος πίνει το καφέ του. Υγεία σε όλο τον κόσμο εύχομαι. Έχει κόσμο εδώ ξεδό σήμερα. Την ίδια αγορά. Πολύ ευχάριστο αυτό. Εδώ είναι μια παρανομική άποψη του Ναυπλίου. Επαναλαμβάνω, πλατεία Συντάγματος. Πάνω το ρολόι. Εδώ που δείχνω να το ρολογάκι εδώ. Ωραία. Να είστε καλά. Καλή σας να ακουστεί με υγεία και ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Να είστε καλά. Τα λέμε σε άλλο βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.